Θες να πας και εσύ στο καταράκτη Κόκκινο Βράχο στον Όλυμπο? Θα περάσεις από το χωριό Διών στην Όλυμπο και θα ανέβεις στο βουνό μέχρι το σημείο που θα βρεις την πινακίδα για το καταφύγιο Κορομιλιάς. Από εκεί θα ανέβεις στα σκαλιά, ακολουθώντας το μονοπάτι νούμερο 4. Το μονοπάτι που θα περάσεις μέσα από το δάσος είναι πανέμορφο. Σε κάποια σημεία θα πρέπει να περάσεις από βράχους και σε άλλα το μονοπάτι γίνεται λίγο στενό. Κάποια στιγμή θα φτάσεις σε μια διασταύρωση όπου θα στρίψεις δεξιά και αν παρατηρήσεις καλά υπάρχει μια σήμανση στο βάθος. Μετά από λίγο θα βρεθείς σε μια άλλη διασταύρωση που αριστερά πάει για το καταφύγιο ενώ δεξιά για το καταράκτη. Στο τέλος του μονοπατιού θα περάσεις απέναντι από το ριάκι και μετά από λίγο θα βρεις το καταράκτη Κόκκινο Βράχο που είναι πραγματικά πανέμορφος.